φάτσα. Αυτό είναι εδώ, ξεκινάμε το βίντεο. Γιάννης και Γιώργος The Gamers. Και σήμερα θα παίξουμε crossbar challenge. Σας έφερα ρε στα δίκαια Εύρου ρε. Κοιτάξτε πρασινάδα. Είναι μέρα ρε. Είναι... Δεν υπάρχει. Είναι 11 παρά τόσο. Και θα κάνουμε crossbar challenge. Δεν σε ρώτησα! Τότε γιατί λες. Μαζί με τον Θάνο Και τον Αργύρη. Και εμένα. Που με ξέρετε νομίζω. Πάμε. Βαράει Θάνος πρώτος. Παραλίγο να κάνει crossbar. Πάμε έτσι. Δεν μπορεί. Έχετε παρατηρήσει που εδώ τα τελευταία τσακώνονται όλοι οι YouTubers μεταξύ τους. Οι μεγάλοι YouTubers όμως. Όπα, βαράει. Παραλίγο. Πειράζει. Θύμωσε. Θάνος για να εκτελέσει. Για να κάνει το crossbar. Όχι. Βάρνα από εκεί ρε. Άντε έλα, σε συγχωρούμε εσύ επειδή είσαι μικρός. Πετυσμένος μπαίνω στο κλαμπ. Το τραγούδι μου είναι Ναι. μαλακία. Λίγο έχασε το στόχο Αργύρης. Ο Αργύρης κάνει σαρτούμα. Και αντίλαλο κιόλας εδώ ρε. Και ακούγεσαι. Πληροφοριακά να σας πω ότι από εκεί δεξιά είναι η Τουρκία της, κατά είναι. Ναι, Και από κάπου από εκεί η Βουλγαρία. Βουλγαρία είναι. Από εκεί Βουλγαρία. Ο Γιώργος το... Δεν γίνεται Παραλίγο αυτό, ρε. Γκολ! Όχι, δεν ήταν γκολ, ήταν δοκάρι. Αλλά τελείωσε το πρώτο challenge. Πάμε για το επόμενο challenge. Που είναι όποιος κάνει τα περισσότερα γκελάκια. Ξεκινάει ο Αργύρης με 2 γκελάκια. Ένα δεν ξέρω πως κατά ήτανε. Συνεχίζει ο Θάνος. 4, 5, 6, 7, 8, 9. Δεν νομίζω να κάνω 9. 4. Νικάει πάλι αυτός ο μαλάκας. Fuck my life. Πέναλτι. Fuck my life. Πάμε για δείξει πέναλτι ρε μαλάκα. Ελπίζω να νικήσω. 1, 2, 3, 4, 5. Πιο γρήγορα λίγο. 6, 7, 8, 9, 10. Για βάρω τώρα να σε δούμε. Το γάμισε, έξω πήγε, δεν ήταν crossbar. Εννιά, 10. Παρεφούρα. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Κάνει πάλι ο Αργύρης. Αυτά που κάνεις δεν είναι καν κύκλοι ρε, δεν κάνεις τίποτα. Ξέρω εγώ μωρέ πως κάνει, 6. 6, άντε έλα. Το βάζει. Ναι.
Ναι. Και εγώ νομίζω πως θα χάσω. Έχουμε 5 λεπτά και κάτι δευτερόλεπτα. Λοιπόν, αυτά ήταν το crossbar, το dizzy penalties. Και τι άλλο κάναμε. Ναι. Και τα γκελάκια. Like, subscribe, add στη σελίδα μας στο Facebook και στο Instagram και στο Google Plus Γιάννης και Γιώργος The Gamers. Αυτά από μας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο. Bye!